Άι στο καλό, λέω, με αυτούς που έχουμε από πάνω μας. Και ποιος δεν το λέει αυτό? Άι στο καλό και κάτι άλλο λέει βέβαια. Με αυτούς που έχουμε από πάνω μας. Τα νέα από τον αθλητικό χώρο, για την ακρίβεια τον χώρο του ποδοσφαίρου, τα έχετε ακούσει χθες. Αποχώρησε η οικογένεια Βαρδινογιάννη από τον Παναθηναϊκό. Περίπου όλα τα κανάλια με τον ίδιο τρόπο το είπανε. Και πώς μου φαινόταν εμένα ότι άκουγα αποχώρησε η οικογένεια Παπανδρέου από το Πασόκ. Βέβαια αυτό θα σήμαινε πάρα πολλά, ότι ακριβώς και η αποχώρηση οικογένειας Βαρδινογιάννη από τον Παναθηναϊκό. Εδώ τα επιτελεία, το αθλητικό τμήμα με ενημερώνει ότι έχουμε μια εξέλιξη για αυτό το θέμα, για την ηγεσία του Παναθηναϊκού, για τις αναταράξεις των Παναθηναϊκών. Έχει βρεθεί το διάδοχο σχήμα και από ό,τι μου λένε είναι έκπληξη όντως το όνομα, δεν το περιμέναμε εμείς τουλάχιστον. Αν και παλιότερο ο Παναθηναϊκός είχε κάνει μια τέτοια κίνηση, να το πει κανείς. Ο νέος πρόεδρος της ομάδας είναι ο Κώστας Καραμαλής. Έχουμε κοντά μας τον συνάδελφο Θάνο Κυπρέου να μας πει τι ακριβώς γίνεται. Θάνο. Καλό μεσημέρι, Θήμιο. Η συμφωνία έκλεισε αργά χθες το βράδυ σε γνωστό ξενοδοχείο των βορειοανατολικών προαστίων. Παρόντες, εκτός από τον πρώην πρωθυπουργό Κώστα Καραμαλή και τον μεγαλομέτωχο της ΠΑΕ Γιάννη Βαρδινογιάννη, ήταν και γνωστή για τα παναθηναϊκά της αισθήματα Άννα Βύθικη, η παλιά δόξα της ομάδας Χριστόβα Ζέχα. Ο πρώην πρωθυπουργός ανταποκρίθηκε στην πρόσκληση της δίκης να αναλάβει την προεδρία σε μια ιδιαίτερα κρίσιμη περίοδο. Είναι άλλωστε γνωστή η επιθυμία του να αναμετράται με δυσεπίλητους γρίφους, τους οποίους πάντοτε λύνει βασιζόμενος στη συστηματική και μεθοδική δουλειά. Η περίπτωση του κ. Καραμαλή προκρίθηκε από την οικογένεια Βαρδινογιάννη μεταξύ άλλων εξίσου αξιόλογων, καθώς κρίθηκε ότι η εμπειρία του είναι κεφαλαιόδους σημασίας, ενώ παράλληλα αυτή την κρίσιμη περίοδο διαθέτει και αρκετό ελεύθερο χρόνο προκειμένου να ασχοληθεί με τα ισορρευμένα προβλήματα του Παναθηναϊκού. Μετοχική αστάθεια, γηπεδικό, ανύπαρκτες μεταγραφές αποτελούν τα πρώτα προβλήματα που θα πρέπει να αντιμετωπίσει ο νέος πρόεδρος. Στην κορυφή της ατζέντας, βέβαια, θα βρεθεί και το οικονομικό αδιέξοδο, με την αύξηση του μετοχικού κεφαλαίου να παραμένει ακόμα στα χαρτιά, αλλά βέβαια οι άνθρωποι της πράσινης ΠΑΕ ποντάρουν πολλά στην ικανότητα του κ. Καραμαλή να χειριστεί τα νευραλγικά οικονομικά θέματα. Η αγάπη του πρώην πρωθυπουργού για το ποδόσφαιρο είναι η εγγύηση της Ανάστασης για τον νέο Παναθηναϊκό. Δεν είναι μάλιστα λίγοι αυτοί που εκφράζουν ανοιχτά την πίστη τους ότι η τοποθέτηση ενός τόσο ισχυρού άμυνα στην κορυφή της πράσινης ΠΑΕ θα βοηθήσει και στην εξυγίανση του ελληνικού ποδοσφαίρου, καθώς ο κύριος Καραμαλής, πέραν της αγάπης των οπαδών του Παναθηναϊκού, απολαμβάνει της εκτίμησης της τριπλικής πλειοψηφίας της ελληνικής κοινωνίας. Θύμιο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.